Καταρχάς είμαι Ολυμπιακός στο ποδόσφαιρο και Παναθηναϊκός στο μπάσκετ. Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω. Γελάς με το νι και το λι. Εγώ γελά πολύ με το μικρό σου το πουλί. Λοιπόν, Ζόμπι, θα έχεις πολύ κακό πρόβλημα με το μπουφάν τώρα, έχεις μπλέξει άσχημα. Θα σε τεγαμίσω την μπουφάνε, περίμενε. Γεια σου, Μάκη. Τι γίνεται, γατούλες? Χειροτερεύεις, Μάκη. Σταμάτα. Έλεω. Είναι δυνατόν! Είναι δυνατόν πια! Γκολ! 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 Να σου πω κάτι. Κάσε! Θα μου βγάλει και γλώσσα. Πες μου, Γιώργο, πόσο χρόνο είσαι? Σου είχα πει. Ναι, αλλά θέλω να το ξανακούσω στο φακό. Καλά, 10. Περνιέσαι για ωραίος? Όχι. Ευτυχώς. Περνιάμαι για πάρα πολύ ωραίος. Εσένα σαν άντρα, ποιος σε φτιάχνει περισσότερο, το ταπεινό χαμομηλάκι ή η αλανιάρα την κόνια? Είναι ότι εν μέρη... Όπα. Τη μέρη μην την πιάνεις στο στόμα σου. Σε μέρη μωρέ, τι λέει αυτός? Ξέρω εγώ τι λέω, τη μέρη μην την πιάνεις στο στόμα. Κάποια μέρα το ξέρω καλά, θα γυρίσεις ξανά, θα μου πεις πως μετάνιωσες, γι' αυτό εγώ πρώτος εγώ. Δεν λες, πώς το ανοίγεις έτσι με μια κίνηση? Εγώ όταν το ανοίγω μου τσακίζει. Έχει γκόμενα. Έχει γκόμενα το καθήκη θα... Ακουδάκι, ακουδάκι, ακουδάκι εδώ. Μα δεν έχετε τα ακουδάκι μου. Τα κλειστά, το άρωμα της πάνω μου κάνει μαγικά. Τα κλειστά, μάλλον ερωτεύτηκα τη λάθος κοπελιά. Ξέρεις εσύ, από αυτά με Φίμπο και Αθηνά, τα παράνομα πλουσάκια. Αυτά που έχουμε σε μαγαζί είναι κανονικά ή είναι πίθηκος? Του πίθηκος ρε μαϊμού. Α, είναι μαϊμού! Δεν είναι, μια χαρά νόμιμα είναι. Έτσι είναι όπως σας τα λέει η κούκλα. Σας μερσώ για το κούκλα, κύριε Βρασίδα μας. Κορίτσι τρισευτυχισμένο γιατί αγόρι κούκλος, κορμάρα και σεξ μασίν. Αγόρι τρισευτυχισμένο γιατί κορίτσι ψηλό, αδύνατο, πανέμορφο, πανέξι. Έγραψα έτσι κι εγώ ένα αποχαιρετιστήριο. Άντε γεια. Που έχει πάει, το κρεβάτι κάθε βράδυ με ρωτάει. Που έχει πάει, γιατί έφυγε και δεν τηλεφωνάει. Που έχει πάει. Μου πάει πλερέσα. Είσαι τρελή, δημιουργείς τάσεις στη μόδα. Κάτσε να δεις πόσα like θα πάρει. Πες μου, Γιώργο, πόσο χρόνο είσαι? Σου είχα πει. Ναι, αλλά θέλω να το ξανακούσω στο φακό. Καλά, 10. Όχι να το πιστέψεις, ξεχνάω πράγματα αμέσως, είναι οικογενειακό. Ή τουλάχιστον νομίζω ότι είναι. Πού είναι η μάνα μου? Όπου πάνε λέει κάποιοι και του παρουσιάζουν τεχνίτες ένα καινούριο τρόπο τόξου, όπου όσο ώρα εγώ μιλάω σου παραγγέλνετε. Εμείς δηλαδή δεν έχει... Εγώ έχω πάει με πέδαρους, με πιτσιρικάδες, με τεχνάς. Γιατί είμαι και εγώ μικρή, 23 χρονών. Να πηγαίνω τώρα με τους γέρους. Με ενοχλείς πάρα πολύ. Δεν θέλω να με ξαναπάρεις τηλέφωνο. Με ενοχλείς. Λοιπόν, πες μου, Γιώργο, πόσο χρόνο είσαι? Σου είχα πει. Ναι, αλλά θέλω να το ξανακούσω στο φακό. Καλά, 10. Πλήττω. Θες να πεις ότι ο Ρουσουνέλος είναι ο Christian Grey της περιοχής? Κρυβόμαστε. Σταματήστε όλοι. Και εγώ μαζί. Ποιος κάνει αυτό το τόρυβο? Εγώ πάλι. Δεν έφταιγα εγώ. Ήμουν κουκλάρα και με θέλανε πολύ. Ο δε μπαμπάς σου κοιμόταν όρθιος. Εκεί που κοιμόμουν ωραία και καλά, μπαίνουν δύο τύποι μέσα στο δωμάτιο που πολύ αμφιβάλλω αν ήταν νοσοκόμοι, με ακινητοποιούν, μου βάζουν και μια περούκα στο κεφάλι και με χώνουν μέσα στο... Δεν το βάζω κάτω και ξέρεις τι λέω στον εαυτό μου? Τι λες, Αθηνά? Τι λέω? Τι λες? I will survive, αυτό λέω. Συχτηρίζεις. Όχι μωρή, I will survive είναι έκφραση, σημαίνει θα επιζήσω. Ανεπρόκοπο. Τι είναι πρόκοπο? Ανεπρόκοπο. Ανεπρόκοπο. Τι είναι? Έχω πει δεν θα λες δύσκολες λέξεις. Το άχρηστο, το ξέρεις? Το ξέρω. Αυτό είσαι. Καλημέρα σας. Έξω. Εγώ και τις 11 φορές που έχω φάει σφαλιάρα ήταν γιατί παρακαλούσα γονατιστή να με βιάσουν. Κοιτάω και το κρεβάτι. Το θα του είναι, δεν θα κρέμεται.
Καταρχάς άκουσα να σου πω κάτι, μην εκφράζεις. Θέλουμε πλάνα. Θέλουμε πλάνα! Τι πλάνα και πλάνα είναι αυτά που ακούω! Θέλεις πλάνα να κάνεις πασαρέλα να δείξεις τη ρόμπα, μωρή! Δεν είμαι στο σοβαρή που... Μου είχε τάξει ότι θα με κάνει παπαδιά. Μάλιστα. Δεν με έκανε ποτέ. Ναι. Και θέλω διαζύγιο. Να σου πω κάτι, να σου πω κάτι, να σου πω κάτι, να σου πω κάτι. Να σου πω κάτι, να σου πω κάτι. Να σου πω κάτι, να σου πω κάτι. Άντε γεια, δεν πεις τίποτα. Άκουσα καλά. Με είπε Σιλβί μου. Ναι, θα είπα. Το μου κομμένο για να μην χεστούμε. Σόβρακο. Χτες δεν άλλαξες, Φρε Γρηγόρη. Οχού, μυστήρια είσαι ρε Μαρίνα. Αφού σου λέω θα πάω σε σπίτι να τραγουδήσω. Και τι Γρηγόρη, μήπως λογαριάζει να τραγουδήσουμε το Σόβρα. Εμείς δηλαδή δεν έχει... You think I'm cute? Yes or no? Yes?